ένας είμαστε σήμερα στην παράγκα του Καραγιός. Δεν του βαράμε λέγω την πόρτα. Να του πούμε να έρθει κι αυτός να είμαστε σύμπας ο λαός. Αν συμφωνούν και αληματάκια μου, το δέχομαι τα χαράς. Λέτε ρε οι λόγους σας. Δεν είναι πρέπον στη συζήτηση του βασιλιά να είναι και ο Καραγιός μαζί. Πρέπον, πρέπον. Λοιπόν, τσακούλες μου, έτσι που είμαστε όλοι αγαπημένοι, μου έρχεται μάτι τον Άγιο μια ιδέα από τις ηλίγες. Να την ακούσουμε. Γιατί να ψάχνουμε για βασιλεία στη Ρουσία, στην Αλεμάνια και στην Ιγκλετέρα. Γιατί να μην διαλέξουμε έναν από το δικό μας πόπολο. Να μιλούμε την ίδια λίγκουα και να έχουμε την ίδια ματαλιτά. Μα, Σιόρ Διονύσιε, ξεχνάς τι σοή παραγγελίες μας δώσανε. Μωρέ, σου χέσω εδώ τις παραγγελίες τόπου. Εγώ τσοκούλες μου, πιστεύω στην ποιήση. Εγώ είμαι θρεμένος με Διονυσάκη Σολομό που τα θέλε ούλα ελληνικά. Τσέντο περτσέντο. Να μου ζήσεις η ώρα του Λεβάντε. Δεν τα κορδό. Εγώ θέλω βασιλιά παιδί δικό μας. Τελεία και παύλα. Να βρούμε το πελά μας. Να τους κοροϊδέψουμε. Να πούμε ότι δεν βρήκαμε ανευρωπαϊκό και πήραμε ανελληνικό. Τσέντο τσοκούλες μου. Και έτσι που είμαστε όλοι ενωμένοι, ποιος τρανιέρος ή το ποιος θα θελήσει να πάει κόντρα στην κολοντά του λαού. Σύντουλος! Ζήτω! Και τώρα τσοκούλες μου, ας περισσάρουμε ποιον να διαλέξουμε. Την Προύτς! Πιστεύω ότι δεν χρειάζεται να πάμε μακριά. Αυτός που καούδια βασιλιάς των Ελλήνων μπορεί να είναι και ένας από εμάς. Φτάρια που θέλει να ανοίξουν καλά τα στραβάτς και να τον παραδειχτούν. Φτάνει να έχει μάτια να ειδεί. Εγώ τσοκούλες μου, θα σας πω την παρόλα μου νέτα σκέτα. Διαλέξτε με για βασιλέα και μά τον Άγιο. Ψυχραιμία παρακαλώ. Εδώ ματάκι μου διακυβεύονται ήρθις τα εθνικά συμφέροντα. Κύριε Παπαγιώργο, η σειρά σας. Τέλεια πείτε την κλίτσα. Έτσι δεν μ' αφήκετε να τελειώσω, θα σπάσω κεφάλια. Λοιπόν, ποιος από εσάς ρε ζαγάρια ξέρει από κοπάδια καλύτερα από μένα. Ο λαός είναι κοπάδι ή δεν είναι. Άραγον, μόνο εγώ ξέρω να τον κάνω για βουσκή, να τον φέρνω πίσω στο μαντρί, να τον αρρωμεύω, να τον κουρεύω, να τον πουλάω και να τον αγοράζω. Καρδούλες, δεν είναι πράγματα αυτά, θα μας ακούσουνε. Κύριε Σταύρακα, η σειρά σας. Προτιμώ τελευταίος. Τότε σας μιλήσω εγώ. Καρδούλες, όχι πως θέλω να το πενευτώ, αλλά ποιος από σας είναι για στη ζωή του πιο πολλά από μένα. Ποιος εκρημάζει το τσιράκι σε όλα τα ως τώρα αφεντικά. Ποιος από σας άκουσε χίλιες φορές να του λένε πάρε αυτό και κάνε ποτέ να άκουσες και ποτέ είναι τίποτα. Ποιος από σας ξέρει την ιστορία σου δεν γράφτηκε και δεν θα γραφτεί ποτέ. Όταν καρδούλες μου οι γνώσεις του κυβερνοσύνου. Ένας στο μακρύτ κι άλλος στο κοντάτ. Όσοι εδώ και με παρέτ. Εμπρός, όλη στη σειρά, να πάμε στην Ευρώπη να ζητήσουμε βασιλιά. Όχι καλύτερα έναν ξένο παρά έναν ζαγάρι σαν κυκλόγου σας. Ήθελες δηλαδή μωρέ νιωράντε να πούμε σένα με τον Τζέλικα βασιλέα στο παλάτσο να γίνουμε ερετικόλοτσι οικουμένης. Αβάντι να βρούμε ένα στρανιέρο. Χίλιες φορές ένα στρανιέρο παρά ένα κομματάτι της τρούκας. Ακόμα και το Καραγκιόζο μωρέ, το προτιμώ από του λόγου. Συζάμα κι εγώ δεν τον προτιμάω από σένα. Είσαι με τα καλά σου καρδούλες μου. Και από σένα. Το Καραγκιόζο από μένα. Μην είσαι καλύτερος του μωρέ τσανακοκλήφτη. Αν είναι μια φορά καλύτερός μου, είναι 10 φορές καλύτερός σας. Παλιόλογοι και λελευθανήσι. Δεν μου λες αγόρι, βάλεις και εμένα μέσα. Όλοι σας αστοιχείοι άνθρωποι. Και παρά να αποφεύγει κανένα από εσάς, ψηφίζω και εγώ τον Καραγκιόζο. Το ίδιο κι εγώ. Αραγούν και λέγουμε το Καραγκιόζο. Όχι. Όχι μωρέ κουζούλη. Εφόσον διαφωνούμε όλοι σε εκείνο που θέμε και συμφωνάμε με το αντίθετο, πάει να πει ότι διαλέξαμε τον Καραγκιόζο. Ωραία. Είσαι σκατώσατο την εκλογή. Ό,τι έγινε. Παρακάτω. Τώρα εσείς, κύριε Παπαγιώργο, που είστε ο μεγαλύτερος, πρέπει να το αναγγείλετε. Είναι κι ανιψιός. Κρύψε με! Κάσιγα! Θα ξυπνήσεις έτσι που φωνάζεις! Κρύψε με, λυπήσουμε και όδικο! Τι πήγες και έκρεψες πάλι!
το καβόκ σου, ελέρθω και σε μεγάλο εγώ. Τι τρέχει ρε Πάπα, εκλογές έχουμε. Έβαλε σε πηγαίνω να τα βάλω. Άμα τι μου σκαρώνεις Παρβούλη μου. Σε διαλέξαμον για βασιλιάρες στον τάβολο. Εμένα, Εσένα, Καραγιώζη. έτσι χωρίς να με ρωτήσετε. Εσάς δεν διάλεξε ο λαός. Και το λαό ποιος τον έβαλε να με διαλέξει. Αυτή τη φορά, Τζογούλα μου, εψήφισε τον εκλεκτό της καρδίας του. Δικτακτορία θα έχουμε. Μην κακομελετάτε, αγαπημένε μου. Μόνο ελάτε να ετοιμαστούμε για την γιορτή της Τέψεως. Θα φάμε. Και βέβαια θα φάμε ματάκια μου. Τι πάει η τάση. 100 αρνιά να λατηρά. Τι τάση. 200 αστακούς με κρέμα μαγιονέζα. Ρε ψωμί τάση. 700 πάπιες και 1000 γεμιστές με κουκουνάρι και κάστανο. Ρε ψωμί τάση. Δεν θες που να σε φάει και να σε χέσει. Σιγά Παρβούλη μου μην κακίσεις. Παπά να το πω στην Καρακιόζερα και έρχομαι. Γυναίκα, σου βρήκα δεινό. Κύριε Καραγιώζο, δεν της λέτε να έρθει έξω, να της αναγγείλουμε επισήμως. Έλα έξω γυναίκα. Φέρε και τον υπηκό σου μαζί. Καλή σας ημέρα. Καλή σας ημέρα, κύριε Στάθη μας, κυρία Καραγιώζε. Ρε άστατα, το άλλο πες. Με δάκρυα χαρά σας αναγγέλω ότι πρέπει να προετοιμαστείτε για να λάβετε τα εντσιλάδας καθήκοντα. Ο σύζυγός σας εξελέγει διαθήμο ψηφίσματος. Βασιλές. Δεν φαντάζομαι αν επρόκοπε να είπες όχι. Την αρχή φοβήθηκα, αλλά ύστερα το σκέφτηκα πατριωτικά και υποχώρησα. Αν έλεγες όχι, χαραμοφάι, θα σε χώριζα. Κύριε Χατζιαβάτη, μου κρατάτε τη σκούπα παρακαλώ. Τιμή μου. Πώς είστε κύριε Μπαρμπαγιώργο, πώς είναι η κυρία Μπαρμπαγιώργαινα. Μια χαρά, Νιψούλα, μια χαρά. Μένετε πάντα στο Μαντρί ή επήγατε σε σπίτι. Σε σπίτι. Δώστε της λίγα χαιρετίσματα. Είμαι ελεύθερη την Πέμπτη το απόγευμα. Τι ελεύθερη είναι γυναίκα, παντρεμένη είσαι. Θα περιμένω τις κυρίες σας για τσάι στις 5. Ο Θεός θα σας δίνει χρόνια μεγάλη ορτάτη. Τώρα όμως χρειάζομαι τα καπέλα μου. Στείλε κάποιον να φέρει από μέσα τα καπέλα μου. Τι να τα κάνει. Πώς θα επιστρέψω στο σπίτι χωρίς καπέλο. Καλά ρε γυναίκα, αφού βγήκες από το σπίτι χωρίς καπέλο. Γιατί να πεις με καπέλο. Όταν διέκοψα το σκούπισμα για να βγω, δεν ήξερα ότι θα επιστρέψω εστεμένη. Ήταν τόσο απρόπτον. Χριστό, Τζογούλες μου, τη σήμερον ημέρα βγαίνεις από το σπίτι σου και δεν ξέρεις πώς θα επιστρέψεις. Υπουργός, πρωθυπουργός. Ρε κολλητήρι, για μένα τα καπέλα μου κλέψαμε. Φέρνεις από εκεί την παρέλαση. Στο παιδί λες να τα φέρει. Είσαι ποιο να το πω. Να στείλεις έναν υπήκο σου. Αμέσως. Κύριε Σταύρακα, μας σε παρακαλώ να φέρεις τα καπέλα. Έλα να μου ξεβουλώσεις τα αυτή. Όσε, σορδιολίσια. Πολύ κατάλαβα το πρέκο σου. Σερβάτες γυρεύεις η κορόιδα. Όσε, ραχατσατσαρ. Όσε. Παρπούλη μου, πάσε λόγου σου να φέρεις τα καπέλα. Τι πεις ρε Ζαγάρ, τι πεις να φτιάξει το μένου λείψανο. Σιγά Παρπούλη μου μη βαράς. Μια δοκιμή έκανα. Μπράβο σας. Έτσι σας θέλω. Λαό υπερήφανο. Να λέτε όχι. Να βαράτε κιόλας. Σύντο το ξύλο. Σύντο. Είμαι πολύ συγκινημένη. Δάσ' μου το μπράτσο σου. Γιατί. Κάνε έτσι το ξερό σου. Συνόδεψέ με μέσα. Καλά ρε γυναίκα. Εγώ για την άλλη. Ξέχασες τον δρόμο. Μάθε να φέρεσαι βασιλικά. Ραχατσατσαρ, τη σκούπα. Όχι να χάσουμε και τη σκούπα.